τις κότες και κάει. Όταν θα χρειαστεί να κάνουμε τσίμα, θα ξαναβάλουμε πάνω τις κότες και θα κάνουμε τσίμα κανονικά όσο έχει. Με αυτό θα πέτσει. Από μέσα δεν είναι, φοράς παντελόνι από μέσα. Βγάλει το τώρα, δες σου. Ο Κούλης στον κινηματογράφο, παιδιά, αυτό είναι. Τρώσεις λίγο. Μας παίρνει και το Μέγκα σήμερα, έλα. Έτσι. Όχι, και το τέτοιο. Έχουμε και Μέγκα σήμερα. Είναι για την... Η Colgate, θα γελάει. Κάνω ρεπορτάζ για τον αγώνα του Πογιάθ. Έχει να δηλώσετε κάτι, εσύ Αντρέα? Πού πήγατε χθες, πήγατε στο 6 για καφέ και μετά φύγατε. Εντάξει, αυτό. Πάρτε και στραβά να φαίνεται ότι είμαστε σε κλίση. Το κουβάκα, το στραβά. Τη Μονιέρη. Μονιέρη τη σύμβαση. Στο νομικό σας τμήμα. Παραπέμπες. Όλα θα τα δείξω εγώ, όλα. Όλα. Τι κυβερνήτης. Θα τον Παπάζογλου. Το Βίκο δεν είναι. Για να πάρει και τον Αντώνη που πήγε να κάνει κάτι τώρα εκεί πέρα και καλά. Λύνει δεν είναι ο Αντώνης. Άσο τώρα αυτό. Όντως λύνει δεν είναι. Αντώνη, στείλε ένα κώδικα PHP για αυτό. Έχει κολλήσει το... δεν βγαίνει. Έχει bug. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα τώρα. Νομίζω ότι θα το δώσουμε τον αγώνα. Νομίζω ότι αυτό θα είναι η αιτία να χάσουμε πόντους στον αγώνα. Είμαστε τόσο ικανοί που δεν μπορούμε να βγάλουμε αυτό το πραγματάκι από εδώ. Εσύ δεν μπορείς να το βγάλεις. Το οποίο έχει σουγιά. Να ρωτήσω ποιος θα είναι ο χορηγός μας, ο Λάλιζας, για να ξέρω ότι θα τραβάω. Εγώ θα το πω. Όχι ρε Λάλιζας τώρα. Να βαμάς. Το 70 τόσο. Ήταν και αγώνες, έτσι μόνο. Ήταν Ολυμπιακή κλάση. Με αυτά είχε κερδίσει ο Τέος μας. Ζήτω. Αυτό είναι fractional. Ναι. Αλλά βλέπεις δεν θα είναι μέχρι μπροστά το μπροστινό πανί. Και έχει ένα ωραίο μπαλονάκι, ολοστρόγγυλο. Ήμουν κι εγώ εδώ. Και εγώ ήμουν εδώ. Γιατί συνήθως δεν φαίνομαι. Είναι ο κανονισμός να είναι fractional ή όχι? Όχι, ο κανονισμός δεν αλλάζει τίποτα.